Παιδιά, καλημέρα από το Καρτέρι, 28 Δεκάτου σήμερα, χρόνια πολλά κιόλας. 2 πουλιά έχουμε πάρει, έχει αρχίσει και βρέχει, οπότε πάμε να κάτσουμε λίγο στα μάξι, να σταματήσει η βροχή και να βγούμε ξανά να δούμε πως περάσει κανένα πουλί. Για σταμάτησε η βροχή, μέχρι που σταμάτησε, πολλά πουλιά ψηλωμένα. 5-6 το παράκι. Λοιπόν παιδιά, τελειώσαμε το κυνήγι. Η ώρα πήγε 9. Περνάνε κάτι πουλιά ακόμα, αλλά εντάξει δεν θέλουμε άλλα. Περάσαμε καλά. Είδαμε πολλά πουλιά σήμερα. Ψηλά βέβαια. Ανά 5-6 λεπτά περνάγανε ο παλιαστές. 5-6. Αυτά πήραμε. Εντάξει, δεν θέλουμε κάτι άλλο. Φεύγουμε τώρα και τα λέμε. Γεια σας.